με την ίδια δημιουργική διάθεση, με το ίδιο κέφι και με την ίδια νοοτροπία και το ίδιο πνεύμα αποκέντρωσης. Από την απόδραση ξεκίνησε και η θεατρική μας ομάδα. Πλαισιώθηκε από μια παλιότερη γνωστή ομάδα του Βόλου της σκηνής, αλλά και από καινούργια παιδιά που είχαν πάρα πολύ κέφι και όρεξη να δουλέψουν και να κάνουν πρόβες σε αυτό το χώρο, στο χωριό μας. Έρχονται από το Βόλο κάθε φορά για πρόβα, πιστεύονται ότι το απολαμβάνουν, εκπαιδεύονται και όλο αυτό είναι ανοιχτό και σε οποιονδήποτε άλλο θελήσει να έρθει και να μας γνωρίσει. Η πρώτη εμφάνιση αυτής της θεατρικής ομάδας έγινε στο τριήμερο του παραδοσιακού σπόρ εδώ στις Σταγιάτες με θεατρικό παιχνίδι και θέμα του δάσους και νερό. Η μεγάλη ανταπόκριση που είχε αυτό το θεατρικό παιχνίδι στα παιδιά, αλλά και η πρόταση που έγινε από το Δήμο Ζαγοράς για να το παρουσιάσουμε και εκεί στα παιδιά της Ζαγοράς, μας οδήγησαν να κάνουμε και τη διασκευή ενός παραμυθιού, την ιστορία του καλού λύκου που δουλεύουμε αυτόν τον καιρό, και ενώ το κύριο έργο που δουλεύει εδώ και μήνες η ομάδα είναι το φως της Αφετιλήνης. Πρόκειται για την ιστορία του πρώτου Έλληνα καραγκιόζου-παίκτη, του Δημήτρη Σαρδούνη, του Μήμαρου από την Πάτρα, διασκευή ενός λογοτεχνικού έργου, στο οποίο εκτός από την ιστορία του Καραγκιόζη και του καραγκιόζου-παίκτη εμφανίζεται και όλη η ιστορία της Ελλάδας στο πέρασμα από τον 19ο στον 20ο αιώνα. Η φίλη σας έχει φτάσει στην Αθήνα. Ένας μόνο άνθρωπος και να παίζει τόσους ρόλους. Να σας συστήσω τους συνεργάτες μου. Δημήτρης Πάγκαλος, Βασίλης Αγαπητός, σπουδαίοι καραγκιόζου-παίκτες. Τι ομορφιές είναι. Θα του βρούμε παλιά. Αφαίρε του δασκάλου εσύ. Μην είσαι αγαθός. Θα τον κοροϊδέψουν τον άνθρωπο. Ρε μην είσαι αγαθός. Πότε οικονομήσουμε τώρα. Έχεις τίποτα παλιά χάρτινα. Ρε έχεις τίποτα παλιά χάρτινα. 5-6 χάρτινα θα τα βρω. Επικίνδυνοι. Μα τι είναι, λίσταρχοι ή δραπέτες? Καροτσέριδες, χτίστες, φάμπροι, λιμενεργάτες. Ο πραγματικός λαός της Πάτρας. Δηλαδή, όπως και οι θεατές σου. Ναι, αλλά όταν βλέπουν την ευθαλία, εξαγριώνονται. Πιο πολύ από τους δικούς σου. Μίτσο, έχω να σου αποκαλύψω κάτι. Λέγε ρε, μη φοβάσαι. Να το. Μου το είχε αφήσει λίγο πριν πεθάνει. Ξέρεις, τον είδα το βράδυ στον ύπνο μου. Μητέρα, ήρθα να σε χαιρετήσω. Φεύγω για την Αθήνα. Τι να κάνεις στην Αθήνα? Να παίξω σε θέατρο. Τι να παίξεις? Θέατρο σκιών. Καραγκιόζη. Εκεί θα φτάσουν τώρα οι εκπομπές μας. Θα μας ξεφτυλίσεις ακόμη και στην Αθήνα? Κανείς δεν σε ξεφτυλίσει. Ξέρω τι λέω. Ακούω και βλέπω. Τι βλέπεις? Τον κόσμο, την εκκλησία. Τι λέει η Εκκλησία? Τι λέει και λίγα λέει. Τις προάλλες τα είπε ο Μητροπολίτης στη Μητρόπολη. Να πω από την πλευρά των παιδιών που είναι εδώ και συμμετέχουν στο θεατρικό είναι ότι κάθε φορά που ερχόμαστε από το Βόλο στις Σταγιάτες για πρόβα είναι μια ευκαιρία για να γελάσουμε, για να περάσουμε όμορφα, αλλά και για να μάθουμε πράγματα και για τον εαυτό μας αλλά και για τους άλλους. Νομίζω ότι η θεατρική ομάδα έχει μέλλον ακόμα. Αποτελούνται από νέα και σίγουρα ταλαντούχα άτομα και θέλω να πω ότι καλό θα είναι να πλαισιώσουν και άλλα νέα άτομα αυτή την ομάδα και να μεγαλώσει όσο γίνεται περισσότερο.